Εύκολο cheesecake με άλυμα σοκολάτας. Η δοκιμή θα σας πείσει. Ξεκινάμε και ετοιμάζουμε τα υλικά της βάσης. Σπάμε το μπισκότο. Βάζουμε κακάο και για γεύση και για χρώμα. Μέσα στο ζεστό λιωμένο βούτυρο θα βάλουμε και μια κουταλιά της σούπας το άλυμα κακάο. Αναμειγνύουμε και στείνουμε τη βάση του cheesecake. Βάζουμε για 10 λεπτά μέσα στο ψυγείο, αφού έχουμε πατήσει καλά, και συνεχίζουμε να φτιάχνουμε τη μους. Χτυπάμε τη σαντιγί να γίνει σφιχτή. Συνεχίζουμε με το αφράτεμα στα υπόλοιπα υλικά και ενώνουμε τις γεύσεις με απαλές κινήσεις, να έχουμε μια αφράτη μους. Το γλυκό τελείωσε. Αυτό ήταν. Απλά υλικά, εύκολες τεχνικές, σπιτική διαδικασία. Συνθέτουμε το cheesecake και θα το βάλουμε στην κατάψυξη να παγώσει για λίγα λεπτά. Στη συνέχεια θα λιώσουμε σοκολάτα με το μείγμα από τη κρέμα κακάο. Ξαναπαγώνουμε και απολαμβάνουμε. Ακολούθησε. Φτιάξτε το. Συνταγές για μια ζωή. Ανθούλα Σπιτικό. Περιμένω σχόλια και εντυπώσεις.